Πάμε. Μέγα τζάμπο παιχνιδιών και ειδών μπεμπέ στην Καλαμάτα. Είναι αυτά, δεν βλέπω. Τώρα βλέπω λίγο. Η επανάσταση στις στολές. Έλα, το στρίβω και λίγο το κινητό για να φαίνεται ότι είσαι πολύ μάγκας. Από το Σκόντο Σέντερ. Καμαρώστε περήφανους τσολιάδες και όμορφες αμαλίες να παρελάβουν στη μεγάλη εθνική μας εορτή με στολές από το Σκόντο Σέντερ. Σκόντο Σέντερ. Τιμές προκαλούν επανάσταση. Αριστομένους 30, Καλαμάτα. Δίπλα στο Δημαρχείο. Έλα, Σαμάκη. Ναι, αυτό μας έκανε τους πάντες. Κάτω κάνα πατρίκι τώρα να ξενερώσει, έτσι, έτσι. Να σε δει και να κόψει. Θα κόψει άμα κάνεις έτσι. Τον είδες, κοίτα πως κατεβαίνει. Χέστηκε. Πάρπασε. Κόλλιν. Εκεί με το φρενάρις μας τώρα. Άμα το φρενάρις έφυγες ευθεία. Δεν φρενάρις, θα σου μαγκάζει. Δεν πολύ αρρώτησε βλέπω. Ωραίος. Καλός. Πάμε εδώ.